υποχρεώνεται να σχεδιάσει το βιώσιμο τουρισμό στα Ιόνια και μας κάλεσαν να δουλέψουμε με αυτό και να κάνουμε τη διαβούλευση. Όπως πρέπει, όπως είπα και νωρίτερα, και το επαναλαμβάνω, η συζήτηση που πρέπει να υπάρξει και να δώσει ξεκάθαρες απαντήσεις πριν δούμε πώς αυτό θα υλοποιηθεί, είναι τι ανάπτυξη έχουμε και τι ανάπτυξη θέλουμε. Το ερώτημα είναι αν θέλουμε βιώσιμο τουρισμό σε βιώσιμους προορισμούς. Και το λέμε αυτό γιατί μέχρι τώρα δεν υπάρχει αυτό το σκεπτικό και αυτό το οποίο εμείς προτείνουμε είναι ότι βάζουμε στο κέντρο του σχεδιασμού τον άνθρωπο, όχι μόνο με την έννοια του τουρίστα ως μονάδα κέρδους, αλλά πώς θα χρησιμοποιήσουμε τον τουρίστα για την ευημερία και την ευζοία των κατοίκων. Και προφανώς και την ευχαρίστηση του τουρίστα στο τέλος. Άρα η προσέγγιση είναι να έχουμε μια ολοκληρωμένη, ισορροπημένη ανάπτυξη που να λαμβάνει υπόψη τους πυλώνες της βιωσιμότητας. Και ξεκινάμε με κάποια εργαλεία έννοιες, οι οποίες έχουν παρατηρηθεί πάρα πολύ στην Ελλάδα. Και η συζήτηση που είχαμε πολύ πρόσφατα με την ελληνική εταιρεία στην Αθήνα, στην ημερίδα που έγινε στο Μουσείο της Ακρόπολης, ήταν αν ο τουρισμός είναι μεγέθυνση, τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή απαιτεί όλο περισσότερο χώρο, πόρους, ανθρώπους και αυτό δεν μπορεί να επεκτείνεται αόριστο. Πώς μπορεί κανείς να το μετατρέψει σε ανάπτυξη, πόσο μάλλον σε βιώσιμη ανάπτυξη, όπου όλα αυτά θα μπορούν να συνεχίζονται και στον χρόνο. Δηλαδή η βιώσιμη ανάπτυξη, το μεγαλύτερο στοιχείο που έχει είναι ότι πρέπει να μπορεί να συνεχίζονται τα πράγματα στον χρόνο και όχι να σταματήσουν τώρα σε μία πενταετία, σε μία δεκαετία και να ανακαλύψουμε ότι τα πράγματα δεν μπορούν να συνεχίσουν. Μιλήσαμε για τη φράση του ικανότητα προηγουμένως πόσο αντέχει ένας τόπος. Αυτό γίνεται κυρίως με αντικειμενικά στοιχεία, με νούμερα και πολύ λιγότερο ενώ ο υπερτουρισμός είναι το στοιχείο το οποίο έχει να κάνει με την αντίληψη των κατοίκων και των τουριστών ότι δεν θέλουμε άλλους, δεν μπορούμε άλλους, δεν είμαστε ευχαριστημένοι με τόσους. Δεν γίνεται άλλο. Άρα το ένα προκύπτει από την αντίληψη που έχουν οι άνθρωποι και το δεύτερο, η βιώσιμη ικανότητα με τα στοιχεία που βλέπουμε με βάση δεδομένα. Ο βιώσιμος τουρισμός έχει μια πολύ συγκεκριμένη επίσης λογική ότι για να είναι βιώσιμος πρέπει να γίνεται στα όρια του φυσικού συστήματος. Αυτή είναι η προσέγγιση των τελευταίων 30 χρόνων παγκόσμια, ότι εάν ξεπεράσουμε τα φυσικά όρια της πάρου εδώ και του πλανήτη γενικότερα, τα πράγματα δεν είναι βιώσιμα. Και ήδη σε παγκόσμιο επίπεδο τα νούμερα λένε ότι σε ορισμένους τομείς, και γι' αυτό έχουμε το θέμα της κλιματικής κρίσης, της κλιματικής αλλαγής, είναι το που ξεπέρασε τα όρια σε παγκόσμιο επίπεδο. Σε τοπικό, επίσης για κάποια θέματα. Δεν θα πω ιδιαίτερα να μιλήσω για τον κύκλο ζωής προϊόντος και προορισμού, που είναι μια μεγάλη συζήτηση, η οποία δεν πέρασε ποτέ από τη θεωρία στην πράξη, έστω και αν έχουμε δει στην πράξη, προορισμούς δεν καταλαβαίνουμε. Το ερώτημα που γίνεται, και γι' αυτό το βάζω εδώ, είναι η Πάρος πού αισθάνεται ότι είναι και ποια μέτρα πρέπει να πάρει για να μην πάρει την κατιούσα. Όπως πολύ καλά υπόθηκαν, είναι πολύ γνωστό ότι το 50, το 60, το 70 τα νησιά μας ήταν φτωχά. Εγώ είμαι κυκλαδίτης στην καταγωγή από τη Σέρβο και νησιώτης από επιλογή στη Λέσβο. Λοιπόν, ξέρουμε τι ήταν τα νησιά πριν 40-50 χρόνια και τι προσέφερε ο τουρισμός. Άλλωστε αυτό το έγραφε το
Το ερώτημα που τίθεται είναι το μέλλον. Η βιώσιμη ανάπτυξη είναι να μπορέσουμε να διατηρήσουμε το κεφάλαιο για να μας βοηθήσει να ζήσουμε το μέλλον. Και όχι να πάμε στην παρακμή, όπως δείχνει το σχήμα, του επιστήμονα, το δικό μου, πριν 40 χρόνια έχει γίνει αυτό, την παρακμή του τόπου. Τι κάνουμε? Κάνουμε αποτύπωση των δεδομένων. Να ξέρουμε να έχουμε την εικόνα. Εγώ και προηγουμένως μετράμε. Εμείς μετράμε. Με τα προβλήματα που υπάρχουν, τους περιορισμούς που υπάρχουν, μετράμε και ξέρουμε. Το πρώτο είναι μετράμε και μετά αξιολογούμε αυτά που έχουμε μετρήσει. Εμείς μετράμε κάπως. Ό,τι νούμερο κυκλοφορεί, το έχουμε μαζέψει. Και αυτό που δεν κυκλοφορεί, το έχουμε μαζέψει. Για να μπορέσουμε να δούμε, και είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπα σε δύο επίπεδα, τον τουρισμό μόνο του και τον προορισμό μετά. Είναι δύο επίπεδα διαφορετικά. Μην τα συγχαίρουμε. Ο προορισμός δεν έχει μόνο τουρισμό, έχει άλλα πράγματα μαζί. Το ερώτημα είναι ότι ο τουρισμός επηρεάζει τον προορισμό και τελικά ο προορισμός αντέχει. Μιλάμε συχνά για το αποτύπωμα του τουρισμού, έτσι. Άρα είναι, θα πατήσει η αρκούδα, θα αντέξει το από κάτω. Γιατί πλέον ο τουρισμός είναι αρκούδα. Μην να πω ελεύθερα στα νησιά. Αντέχουν οι τόποι αυτό. Οι τόποι αναλογεύουν και οικονομικά και κοινωνικά και περιβαλλοντικά. Έτσι. Και το είδαμε και στα Ιόνια, μας το είπαν ξεκάθαρα, στα Ιόνια που μιλάμε για μεγάλα νησιά με μεγάλες συγκεντρώσεις πληθυσμού. Δεν αντέχουμε τη διαφορά μεταξύ χειμώνα και καλοκαίρι. Το οποίο καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά εμείς τι σημαίνει αυτό. Αλλά δεν μπορεί να το φανταστεί κανείς αυτό να το λέει κάποιος στην Κέρκυρα με 45.000 πληθυσμό η πόλη. Και στο λένε και εκεί. Και σημαίνει ότι έχουν μείνει 4 ταβέρνες μέσα στην Κέρκυρα το χειμώνα. Ίσον 2. Εδώ 2 πιτσερίες. 2 πινόπια. Λοιπόν, αποτυπώνουμε τα δεδομένα, δεν θα πω τίποτα παραπάνω σε αυτά. Πρώτα είναι δηλαδή η μεθοδολογία, τι κάνουμε, πώς το σκεφτόμαστε, όχι χωρίς προσέγγιση. Το δεύτερο είναι μαζεύουμε τα δεδομένα. Το τρίτο κάνουμε την αξιολόγηση. Εδώ είναι η αξιολόγηση. Έχουμε επιλέξει μια σειρά από δείκτες τόσο για τη βιωσιμότητα του τουρισμού, όσο και τη βιωσιμότητα του προορισμού. Και μετράμε με βάση αυτά, δεν μετράμε γενικό και αορίστος, με πολλά κενά. Αλλά μετά πρέπει να πάμε στο όραμα. Φτάσαμε, είπαμε κάποια πράγματα. Το δεύτερο που για μένα είναι πολύ σημαντικό είναι ωραία, τι θέλουμε. Πρώτα είπαμε αυτή είναι η κατάσταση, την αξιολογούμε και μετά είναι τι θέλουμε. Τι θέλετε. Δεν πρέπει το μελετητής να επιβάλλει αυτό που σκέφτεται. Ο μελετητής έχει να μεταφράσει αυτά που λέτε και να σας πει αυτά που είπατε σας πάνε από εκεί. Αυτά που είπατε σας πάνε από εδώ και αυτά σας πάνε από εκεί. Επιλέξτε το εγώ θέλετε. Για να διαμορφωθεί το όραμα, η στρατηγική στόχη και οι δράσεις μετά. Διότι καλά είναι να πούμε καταρχήν θέλαμε αυτό, μετά είναι τι υλοποιούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 θα πάμε. Το στρατηγικό σχέδιο είναι συγκεκριμένα βήματα. Δεν είναι γενικό θεωρώ ότι λέμε κάτι και φεύγουμε. Λέμε κάτι, το εξειδικεύουμε και μετά το εντάσσουμε στο σχέδιο του πρόγραμμα του Δήμου, στο πρόγραμμα της Περιφέρειας, βρίσκουμε χρηματοδοτήσεις, βάζουμε τους ξενοδόχους να δουλέψουν, τους εστιατόρες, τους κατοίκους. Και θα τα πούμε περισσότερο αύριο αυτά. Εμείς δίνουμε έμφαση στη διαβούλευση. Ωραία τα σχέδια, αλλά δεν γίνεται στην ουσιαστική διαβούλευση. Όχι στην προσημαντική διαβούλευση. Που την έχουμε δει να αναπτύσσεται. Καλό είναι ότι πριν 10 χρόνια ξεκίνησε και δεν είχαμε διαβούλευση στην Ελλάδα καθόλου. Ξεκίνησε, αλλά εκφυλίστηκε στην προσημαντική διαβούλευση. Για έναν λόγο που είναι κυρίως που είναι ο πέμπτος. Για να πετύχουν οι πολιτικές, πρέπει να τις αισθανιστούν όλοι. Δεν μπορεί να είναι κάποιος τα είπε και οι υπόλοιποι θα το εφαρμόσουν. Δεν θα γίνει. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά, είμαι σίγουρος το ξέρει ο Δήμος, θα βγάλει μια κανονιστική απόφαση για τη διαχείριση των σκουπιδιών
παιδιών, εάν δεν έχει συζητηθεί και δεν έχει γίνει, δεν έχει αφομοιωθεί, δεν θα τα ακολουθήσει κανένα. Πρέπει να είναι η καλύτερη απόφαση. Δεν έχει κανένα νόημα. Στη διαχείριση του νερού το ίδιο. Στη διαχείριση τη κυκλοφορία το ίδιο. Θα πρέπει λοιπόν, και αυτό έχει νόημα η διαβούλευση, και ξέρει πάρα πολύ καλά η Δημοτική Αρχή ότι σε ό,τι αφορά τι κανονιστικές διατάξεις απαιτείται διαβούλευση και συγκεκριμένες διαδικασίες, ναι. Και εμείς λέμε διαβούλευση και σε αυτό που είναι το όραμα. Πέρα από όλα τα υπόλοιπα που μπορεί κανείς να δει και να λάβει υπόψη. Τι κάνουμε λοιπόν σε αυτή την προσέγγιση, προβλήματα, διάξηση πληροφόρηση, συμμετοχή στη διαμόρφωση του οράματος. Τι κάνουμε στις άλλες περιπτώσεις και όχι εδώ βέβαια. Ζητήσαμε από πριν να έχουμε τις απόψεις των φορέων. Εδώ αναφέρομαι τι κάναμε στα Ιόνια, ζητήσαμε από 90 φορείς τις απόψεις και διοργανώσαμε και τις διαβουλεύσεις στα νησιά. Σήμερα, τι είναι αυτό που προτείνουμε, σήμερα και αύριο. Έχουμε ένα, το λέω, ορθηματολόγιο οδηγό διαβούλευση. Γιατί το λέμε έτσι, γιατί θέλουμε να αποτυπωθούν και να καταγραφούν οι απόψεις, τις οποίες εμείς μετά αναλύουμε. Δεν είναι απλώς τα είπατε και φύγαμε. Τα είπατε, τα αποτυπώσατε. Καταρχάς, πριν τα αποτυπώσετε στο χαρτί, θα τα αποτυπώσουμε και και θα το δούμε τι είπατε, θα έχουμε μια πρώτη εικόνα, έτσι, για να μπορέσουμε να φτάσουμε. Έχει δύο σκέλη το ρηματολόγιο. Το πρώτο σκέλος είναι τι πάρο έχουμε, και το δεύτερο είναι τι πάρο θέλουμε, για να γίνει αυτή η δουλειά, για να μπορέσουμε να πάμε. Και πρέπει να απαντήσετε, να σκεφτείτε και να απαντήσετε σε βασικά ερωτήματα που υπάρχουν. Είσαστε ικανοποιημένοι πώς λειτουργούν οι επιχειρήσεις σας? Θεωρείτε ότι η σχέση προσπάθεια που καταβάλλετε εσείς και η οικογένειά σας έχει απόδοση? Δηλαδή πρέπει να απαντηθούν ουσιαστικά ερωτήματα. Δεν είναι επιφανειακό, θέλω δεν θέλω. Υπάρχει, μπορεί και θέλετε να αναπτύξει άλλες μορφές τουρισμού. Αυτό όμως δεν είναι μια απλή απάντηση. Μετά έχει συνέπειες αυτή η απάντηση. Το είπε κάποιος προηγούμενα. Εάν υπάρξει συζήτηση για περισσότερους εργαζόμενους στον τουρισμό, σε όλες τις πιθανές θέσεις, κυρίως αναλυτικά των εργαζομένων, πιστεύετε η επιχείρηση να το καλύψει και η πάρα το θέλει? Ήμουνα πριν μια εβδομάδα στη Μάλτα για ένα παρόμοιο, δεν ήταν σεμινάριο, αλλά συζήτηση για τον τουρισμό. Στην Πάρο πηγαίνουν πλέον Ινδοί. Στη Μάλτα. Στη Μάλτα, συγγνώμη. Πηγαίνουν Ινδοί. Δηλαδή δεν υπάρχει ανθρώπινο δυναμικό να το καλύψει. Και η τάξη είναι μεγαλώνει ο αριθμός. Είμαστε έτοιμοι να πούμε ότι θα θέλαμε ήδη τα νούμερα που είδα από την απογραφή του 11-17% των κατοίκων είναι ξένοι. Δεν είπα ότι είναι Ινδοί, ξένοι, κάθε είδους δεν έχουμε εικόνα των εθνικών ρούχων. Θα θέλαμε να γίνουν 25, 32, 40. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Δεν είναι θέμα είναι αλλαγή τη κοινωνία. Μπορούμε να πούμε ότι ναι, το θέλουμε, δεν έχουμε άλλο τρόπο να. Στη Μάλτα φαίνεται το επιδιώκουν, προσπαθούν να το διαχειριστούν. Με δυσκολία εκεί, διότι λείπουν τα χέρια. Για ακριβώς τους ίδιους λόγους που λείπουν στην Ελλάδα. Μετακομίζουν αλλού γιατί έχουν καλύτερες αμοιβές, σε άλλους τομείς ή έξω από τη Μάλτα και έρχονται ανθρώπινο δυναμικό ανειδίκευτο και προσπαθούν των ενόντων, δεν θέλω να πω παραπάνω γιατί είχε πολλά πράγματα εκεί. Και άλλα ερωτήματα. Το δικό δίκτυο μπορεί να σηκώσει την εξωτερική κίνηση, ή είμαστε και μπορεί να φτιάξει νέο δικό δίκτυο, υπάρχει τι νόημα θα έχει. Η πάρωση είναι ελκυστική. Και τα ερωτήματα τα τελευταία έχουν να κάνουν με την ποιότητα ζωή των κατοίκων. Η πάρωση είναι ελκυστική για μόνη την κατάσταση. Γιατί αυτό είναι το τελευταίο ζητούμενο. Γίνεται ελκυστικότερη λόγω του τουρισμού ή όχι? Είναι ελκυστική για άλλες δραστηριότητες εκτός τουρισμού ή όχι? Και είσαστε ευχαριστημένοι με τον τουρισμό όπως είναι σήμερα ή όχι, και τι θα θέλαμε να αλλάξει? Αυτά είναι τα ερωτήματα που βάζουμε. Και
τώρα θα ξεκινήσουμε να συζητήσουμε την πρώτη φάση του ερωτηματολογίου. Όπου θα καλείστε καταρχήν, εφόσον θέλετε να συμπληρώσετε τα στοιχεία σας, εάν θέλετε, εμείς θα θέλαμε, αλλά δεν είναι υποχρεωτικό, και έχετε ένα πρώτο κύκλο 5-6 ερωτήσεων. Πώς αξιολογείτε την οικονομική κατάσταση του νησιού, πώς αξιολογείτε την ευκολία να δει κάποιος οικονομική εργασία, πόσο εύκολο είναι να φτιάξει κανείς τη δική του δουλειά, πόσο εύκολο και ελκυστικό είναι να ζει κανείς στο νησί, πόσο βιώσιμο θεωρείτε το νησί και ο προορισμός σας και πόσο επηρεάζει ο τουρισμός τη ζωή σας. Θέλουμε, και αν δεν βάλετε το ονοματεπώνυμο και email, θα θέλαμε να συμπληρώσετε στην τρίτη, το τρίτο στοιχείο που είναι η επωνυμία, φορέα ή επιχείρηση ή ομάδα πολιτών, δηλαδή να καταλάβουμε ποιος απαντάει. Δεν μας ενδιαφέρει να είναι ο Γιάννης, η Μαρία, ο Κώστας, πώς μας ενδιαφέρει, αν είναι ξενοδόχος, αν είναι πράκτορας, αν είναι αγρότης, αν είναι οτιδήποτε άλλο. Και όπως βλέπετε, για όλες τις ερωτήσεις, υπάρχει δυνατότητα να μου βοηθήσετε από το καθόλου καλή έως το άριστα. Αφού το συμπληρώσετε, θα σας πω ποια είναι η συνήθεια. Μάλλον έχουν όλοι. Συγγνώμη. Προφανώς απλοποιεί, γι' αυτό είπα, αν βάλετε αυτό εδώ, για ό,τι το στοιχειώσω την ιδιότητα, άμα πείτε συνταξιούχος, είναι άλλο πράγμα, το καταλαβαίνετε. Η πρώτη στιγμή, είπατε στη δεύτερη, είπαμε στη δεύτερη. Ποια οικονομική. Δεν λέω τίποτα, συνεχίζουμε και κάτι τα δύο, πάντα. Όταν λέμε πώς εξελίγεται την οικονομική κατάσταση του νησιού, τι εννοούμε, οικονομική πιανού, του δίκαιου, των ιδιωτών, των φορτών, των πλουσίων. Όλο μαζί. Όλο μαζί. Το πλουσίο δεν θα αξιολογήσει κανείς το πλουσίο την κατάσταση. Πώς αισθάνεστε, έτσι. Την πρώτη σελίδα μόνο. Τώρα. Μόνο την πρώτη. Και δεν έχετε να εικόνες να κάνετε. Και γιατί η δουλειά δεν τελειώνει εδώ. Η δουλειά αρχίζει εδώ.
Λοιπόν, τώρα θα μοιράσουμε, παρακαλώ, τώρα θα μοιράσετε, πιάστε τα νυχτά, δεν θα το κόλλητα. Λοιπόν, αυτό που θέλετε για να εκφράσετε, να πάρετε το feedback τώρα για να συζητήσουμε, είναι ως πρώτη ερώτηση να μας βάλετε στο χαρτί, στο κόλπο που σας δίνουμε, πακέτα δεν είναι, δεν ξέρω. Στο πρώτο, να μας απαντήσετε τι βαθμό βάλατε στην πρώτη ερώτηση. Πώς αξιολογείτε την οικονομική κατάσταση του νησιού. Το νούμερο. Βάλατε 1, βάλατε 5, βάλατε 7. Τι εννοώ με οικονομική κατάσταση του νησιού. Η Πάγος ξέραμε τι ήταν το 50, το 70, το 2000, το 2020. Τώρα πώς το αξιολογείτε αυτό. Μιλάμε για την ανάπτυξη της κατάστασης της Πάγου. Δεν κοιτάμε πώς αισθάνεται σήμερα. Αυτό το ΑΕΠ της Πάγου. Ή συγκριτικά. Ναι, γιατί δεν το βάζει ο ΑΕΠ και είναι η οικονομική κατάσταση της Πάγου. Και είναι συγκριτικό με το ότι καταλαβαίνει κανένα τι γίνεται στην Ελλάδα, τι γίνεται αλλού, αλλά και τι γινόταν πριν. Είναι προφανές. Ασχέτως κατανομής το ΑΕΠ. ΑΕΠ, ναι, προφανώς. Βεβαίως, διαγράφεται, γι' αυτό είναι η ευκολία. Διαγράφεται και βλέπουμε ποιο είναι το αποτέλεσμα. Συμπληρώνεται τα χαρτιά και εμείς τα μαζεύουμε. Λοιπόν, Αναστασία, τώρα μαζεύεις τα χαρτάκια για το πρώτο ερώτημα. Μόνο το πρώτο ερώτημα, βάζετε ένα νούμερο και το μαζεύουμε. Το πρώτο είναι Το πρώτο. Από το 1 έως το 10 ένα νούμεράκι. Μήπως να τα περνάμε χέρι-χέρι να μην πηγαίνει η Αναστασία πέρα εδώ. Ωραία, πηγαίνετε πέρα εδώ. Έλα, δώσε μας. Δεν δώσε εδώ. Δώσε το πρώτο πακέτο. Να πάω το πρώτο, τα χαρτάκια. Και ασχέτως κατανομής του τούτου. Μάζεψαμε το ταγγελμό. Θα απαντήσουμε μόνο στο Α1 τη γράψη. Μόνο το ένα, ναι. Με τον αριθμό σας. Γράψτε το 5. Το Α1 δεν ξέρετε, γιατί έχει πολλά χαρτάλια μετά. Όχι, όχι. Αφορά την δεν το θέλω. Α1. Το 5. Είναι εκεί, θα πάθουμε από κάτω. Το 5. Έλα. Πολύ να μην είναι δύσκολο. Πώς αξιολογείς τη ζωή σου? Με βάση αυτά που είπατε, λοιπόν, 0, 1, 2, 3 δεν είχε καμία απάντηση, το 4 πήρε 2, το 5
Έξι, το 6. Το 7 πήρε πολλά. 9, το 8. Και το 9, 2. Λοιπόν, δεν τους κερδίζει. Είναι κυρίως το 7 κερδίζει, άρα λέτε ότι είναι μάλλον καλή. Προς το πολύ καλή, έτσι, πάνω από καλή είναι ήδη. Το ερώτημα είναι, θα ήθελα να ακούσω έναν που είπε, αν θέλει να μιλήσει, που είπε το 4, θα βάλει το 4. Για ποιο λόγο το έβαλε, να καταλάβουμε. Δηλαδή αυτό είναι η διαβούλευση, να καταλάβουμε τι συζητάμε, ναι. Ωραία. Εγώ το έβαλα λοιπόν το 4. Ο λόγος είναι γιατί δεν υπάρχουν ουσιαστικά παροχές. Δηλαδή όταν λέω παροχές, τι εννοώ. Δημόσιες παροχές που έχουν να κάνουν με τα σχολεία, με την υγεία, με τις δημόσιες υπηρεσίες, έχουν να κάνουν με αυτό το κομμάτι. Αυτό δεν υποστηρίζεται, γι' αυτό έβαλα το 4. Αυτό είναι βέβαια περισσότερο απάντηση στην ερώτηση 4, πόσο εύκολο και ελκυστικό είναι να ζει κανείς στο νησί. Ακριβώς εκεί απαντάει, δηλαδή ζω καλά και λιγότερο στο το οικονομικό αποτέλεσμα. Γιατί κάνουμε και τις απαντήσεις. Εάν από αυτό που εξηγήσω μετά θέλετε να αλλάξετε την βαθμολογία σας, μπορείτε να το κάνετε στο χαρτί. Γιατί εμείς στο μισέ τα χαρτιά θα δουλέψουμε μετά. Όχι αυτά. Αυτό είναι ευκαιρία για να κουβεντιάσουμε και να καταλάβουμε τι μιλάμε. Γιατί εγώ βάλα 9. Ναι. Θέλω λίγο να εξηγήσω ότι απάντησα στην ερώτηση για το ΑΕΠ του νησιού. Ακριβώς. Δεν απάντησα στην ερώτηση αγοραστική δύναμη. Δεν απάντησα στην ερώτηση μέσο εισόδημα. Θα ήταν πολύ διαφορετική η βαθμολογία. Πολύ χαμηλή. Προφανώς δεν είναι. Εγώ είμαι το άλλο 4 και απάντησα μάλλον με το μέσο εισόδημα, λαμβάνοντας υπόψη που ρε παιδί μου ότι εδώ μέσα βρισκόμαστε πιο προνομιούχοι άνθρωποι, ας το πούμε, ίσως έχουμε χρόνο πάντως, και απουσιάζουν αυτοί οι οποίοι εργάζονται σήμερα και ξέρω ανθρώπους που το εισόδημά τους είναι κάτω του μετρίου. Δεν έχουν, μπορεί να είναι παριανοί και να μην έχουν δικό τους σπίτι, να σκέφτονται να μετακομίσουν, να αναγκάζονται να κάνουν δουλειές που πραγματικά είναι στο βασικό μισθό, χωρίς ρεπό. Οπότε θεωρώ και αυτοί είναι οι μόνιμοι κάτοικοι. Έτσι. Είναι οι μόνιμοι κάτοικοι. Οπότε θεωρώ ότι η μέση κατάσταση είναι στο 4, είναι κάτω του μετρίου, δηλαδή η οικονομική κατάσταση του νησιού. Για μένα, ναι, γι' αυτό διάβασα και όλες τις ερωτήσεις στην αρχή, για μένα αυτό πάει πιο πολύ στο 6. Πάει στην ερώτηση 6. Και μιλάω για το πώς επηρεάζει ο τουρισμός τη ζωή σας, γιατί ο τουρισμός είναι η κυρία δραστηριότητα. Δεν είναι κάτι άλλο. Η δραστηριότητα του νησιού είναι κυρίως αυτή. Και γι' αυτό είπα ότι μπορείτε να αλλάξετε τον υστέρων. Εάν δοθούν οι εξηγήσεις, δεν είπα ότι πρέπει να αλλάξετε, αλλά δίνονται εξηγήσεις για αυτό το λόγο. Ναι. Εγώ είμαι επίσης ο άλλος που έβαλε 9, όχι επειδή διαφορώ με αυτά που λέει, συμφωνώ απολύτως, αλλά διότι το ΑΕΠ, ας το πούμε έτσι, του νησιού, σε σχέση με το τι ήταν πριν από 30 χρόνια, προφανώς είναι πολύ μεγαλύτερο. Τα μεγάλα ερωτήματα είναι πώς κατανέμεται, πού πηγαίνει, μένει εδώ ή το 70% φεύγει όπως ήρθε. Μπορεί και το 80% το 90%. Δηλαδή, από εκεί πηγάζουν μετά όλα τα προβλήματα. Το ΑΕΠ ότι είναι πολύ μεγαλύτερο πριν από 20 χρόνια, προφανώς και είναι. Εάν πάρουμε όλες τις θεμελιώδεις ερωτήσεις, θα πρέπει να σας κλειδώσω εδώ πέρα να φύγουμε το πρωί. Ξέρετε πόσες ερωτήσεις έχουμε. Αν έχει σούμα, ναι. Μόνο να θα δίνουμε απαντήσεις, κάτι άλλο θα κάνουμε, αλλά απαντήσεις δεν θα δίνουμε. Διότι υπάρχουν προφανώς. Επειδή είμαι και οικονομολόγος, έχω πλήρη συνέστηση αυτό που είπατε και είναι όλο το σημείο ανάλυση που κάνουμε με τα δεδομένα που έχουμε. Αυτό που θέλουμε, έτσι θέλουμε την άποψη, την προσωπική, πώς βλέπετε, αλλά προσπαθούμε να απαντάτε στο νόημα της ερώτησης.
Ναι, αλλά η ίδια η ερώτηση είναι αυτή η οποία έχει τόσα παραθυράκια ώστε να τα ερμηνεύσουμε εμείς διαφορετικά. Διότι και εγώ έβαλα το 5 ακριβώς με τη δική σας, με τη κυρία στην άποψη. Η ίδια η ερώτηση είναι πιο συγκεκριμένη. Αν μιλάτε για το ΑΕΠ κατά κεφαλήν γενικά. Η οικονομική κατάσταση του νησιού αυτό εννοεί. Δεν είπατε την οικονομική κατάσταση τη δικιά σας. Έτσι. Ναι, το νησί το αποτελούν πάρα πολύ. Το αποτελούν και η ΜΕΝ και η ΜΕΝ. Αν θεωρείτε ότι η υπεραξιοπτία είναι σε αυτή την κατηγορία, αν θεωρείτε ότι η πλειοψηφία των κατοίκων σε αυτή την κατηγορία είναι άλλη κατηγορία. Ναι, η πλειοψηφία δεν ξέρω. Ξέρω αυτούς τους 5-20 ανθρώπους που ξέρω. Ναι, αλλά θέλω να πω, η ερώτηση πρέπει να είναι πιο συγκεκριμένη. Ώστε και οι απαντήσεις να έχουν μεγαλύτερη. Δεύτερη ερώτηση. Πώς αξιολογείτε την ευκολία να βρει κάποια συνεργατική εργασία που να συναντάει την δεύτερη. Η δεύτερη ερώτηση που απαντάει στο δικό σας ερώτημα. Προφανώς δεν μπορεί μία ερώτηση να τα απαντήσει όλα. Γίνεται διευθύνηση τώρα, είναι κατανοητή η ερώτηση είναι ναι. Είναι. Άρα υπάρχουν μεγάλες αποκλήσεις από κάπου που έχει βάλει 3 και ένα που έχει βάλει 10 ή 9. Η απόκληση είναι πελώρια. Άρα σημαίνει. Οι απόψεις τις δικές σας καταγράφουμε. Αν έβαζα τη δική μου άποψη, δεν θα χρειαζόταν να σας ρωτήσω. Θέλω να ρωτήσω τις απόψεις σας. Μπορεί να πούνε η πλειοψηφία ότι ναι, βρίσκουμε θέσεις εργασίας εύκολα και καλά αμυνόμενες. Εδώ η κοπελιά είπε ότι δεν βρίσκουμε. Ακριβώς. Και εγώ συμφωνώ με τους ανθρώπους που ξέρω τους 25 στην Πάρο. Εγώ θα το αξιολογήσω έτσι. Για να σας το λύσω το ερώτημα. Εάν οι 10 απαντήσουν 0 σε αυτή την ερώτηση και απαντήσουν και 2-9, ο μέσος όρος θα είναι 2,5. Θα σημαίνει ότι δεν βρίσκουν. Το θέμα είναι η αντίληψη των πολλών τι λέει. Δεν είμαστε όμως δείγμα ένα αντιπροσωπευτικό. Ας φέρουν και οι άλλοι. Συγγνώμη. Μιλάμε για αυτό που έχουμε τώρα. Τι να κάνουμε. Η εικόνα που έχουμε τώρα. Χωρίς, δεν κάναμε εστιασμένη πρόσκληση. Ούτε αποκλείσαμε γιατί βάλαμε μόνο τους επιχειρηματίες να απαντήσουμε. Συνεχίστε απλώς εγώ. Το ερώτημα, η αδυναμία σε όλες αυτές τις διαδικασίες είναι ποιοι έρχονται. Εάν νομίζετε πολύ ότι δεν έχει σημασία να πάω, δεν θα συμβεί τίποτα, η δικιά μας άποψη είναι ότι εάν έχουμε απαντήσεις, θα δουλέψει. Μα γι' αυτό και ήρθαμε. Γι' αυτό και σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, πού πάμε τώρα, σε ποια πάμε. Στη δεύτερη. Έχει κάποιος να δώσει καρτάκι. Ναι, εγώ. Ωραία, και πάμε. Σίγουρα. Ό,τι μπορούμε. Συμφωνώ απόλυτα με την Έχουμε απαντήσει όλοι. Έχουμε πάρει όλα τα χαρτάκια σας, ναι. Έχουμε κι άλλα.
Δύο διάρκεια, 3 διάρκεια, 4 τεσσάρια, 15, 4 έξι, 2 7, 2 8. Προφανώς, και δεν νομίζω ότι χρειάζεται να το συζητήσουμε ακριβώς πριν, ότι υπάρχει σαφώς πρόβλημα. Προφανώς, όχι. Μπορούμε να συζητήσουμε τους λόγους, αν θέλετε, αλλά είναι μεγάλη κουβέντα. Όμως, δείχνει προφανώς ότι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ναι, λεφτά υπάρχουν σε όλους. Αυτό δείχνει αυτό. Ναι, λεφτά υπάρχουν. Επικρατέστερο είναι το 5. Τι? Επικρατέστερο είναι το 5. Το επικρατέστερο είναι, ναι, 10 είναι το 5. Ναι. Το σίγουρο είναι ότι έχει πέσει ο μέσος όρος. Προφανώς, ναι, αυτό που η απάντηση την πρώτη γρήγορα είναι ναι, λεφτά υπάρχουν, αλλά δεν καταλήγουν το όρος. Οι εργαζόμενοι δεν βρίσκονται στην καλύτερη θέση. Τι βρήκαμε, στο Α2 τι βρήκαμε. Στο Α2 το 5. Πόσο εύκολο είναι να φτιάξει κανείς τη δική του δουλειά. Ένα πολύ μεγάλο ερώτημα για νέους επιχειρηματίες που προσπαθούν να εγκατασταθούν σε έναν τόπο. Ή αν έχεις τα χρήματα, δεν είναι μόνο τα χρήματα, τα χρήματα προφανώς είναι το κύριακο, αλλά υπάρχουν και άλλες δυσκολίες που δεν θα την αναφέρουμε. Προφανώς είναι να βρεις τα χρήματα, να φτιάξεις ή ο χώρος να βάζει οργανισμός. Αυτό όμως καθορίζει τη συνολική δυνατότητα να κάνεις επιχείρηση. Εμάς μας ενδιαφέρει η αύξηση της επιχειρηματικότητας. Ποιο είναι το επιμέρους εμπόδιο, είναι ένα άλλο θέμα. Προφανώς δεν μπορούν να συζητηθούν όλα. Αν δεν κάνεις, το λέμε, και τις απόψεις, εκεί τις έχουμε όλες τις απόψεις. Τα πρώτα χρόνια, τα πρώτα να τα κολλάω. Το δώσω. Δεν είναι εύκολο να βρει κάποιος επόμενος. Άρα, αυτό το Το μία έχει να μας δώσει. Ωραία. Κλείσαμε το 3. Μιλάνε κυριολεκτικά άποψη.
μέτρια δύσκολο να κάνεις επιχείρηση, 8 απάντησαν 4 και 9 απάντησαν 5 και βρίσκαν και 7 που απάντησαν 6. Μπορείτε να μας δώσετε... Είναι δύσκολες εποχές για ελεύθερες επαγγελματίες, αριθμητικά που είναι δύσκολα. Όχι. Απόλυτα. Όχι. Και εγώ 5. Λοιπόν, θα ήθελα μία δικαιολόγηση ψήφου που λέμε, για αυτό που είπε εύκολο, και μία δικαιολόγηση ψήφου για αυτό που είπε ότι δεν είναι εύκολο. Γιατί αυτό θα μας δώσει τροφή για συζήτηση. Ναι. Λοιπόν, εγώ είμαι στο 3, είμαι στο δύσκολο. Ο λόγος που το λέω είναι ότι τα ενοίκια των καταστημάτων, των χώρων τέλος πάντων, σε συνδυασμό με την έλλειψη στέγης, δημιουργούν την επιχειρηματική δυνατότητα μικρή. Κάποιος που απάντησε ότι είναι σχετικά εύκολο, που απάντησε 7, ας πούμε, ναι. Αλλά στον αντίποδα, εγώ έβαλα 5, αλλά στον αντίποδα νομίζω ότι και εγώ γι' αυτό δεν έβαλα πολύ χαμηλά. Υπάρχει αρκετά σε μεγάλο βαθμό της κοινωνίας η δυνατότητα να βασιστείς πάνω σε οικογενειακή επιχείρηση, οικογενειακή γη, σε οικογενειακή στέγη, εν πάση περιπτώσει, για να μπορείς να κινήσεις. Οικογενειακή επιχείρηση που μεταβιβάζεται από πατέρα σε γιο και από μάνα σε κόρη. Αυτό είναι αρκετά σύνηθες. Αυτό όμως δεν είναι υγιής βάση επιχειρηματική. Δεν είπα ότι είναι υγιής, λέω για την ευκολία. Δηλαδή, ακριβώς η ευκολία σημαίνει ότι είναι μια οικονομία η οποία είναι υγιής, άρα μπορεί να παράγει θέσεις. Όταν βασίζεται στα προηγούμενα, δηλαδή στα υφιστάμενα... Συμφωνώ απόλυτα, αλλά δεν είπα ότι είναι υγιές. Όχι, λέω... Δεν χρειάζεται να συμφωνήσουμε, χρειάζεται να ακούσουμε τις απόψεις, γιατί με αυτές τις απόψεις εμείς δουλεύουμε. Κάποιοι άλλοι... Ναι. Συμφωνώ με τον Δέλτα Μιανό και νομίζω ότι το να υπάρχει προηγούμενη κατάσταση που δεν μπορεί να αξιοποιήσει δεν είναι καθόλου αντικείμενο. Αλλά άσχετο με αυτό, το βασικό που θέλω να πω είναι το κύριο που προκύπτει αυτή την ερώτηση είναι ότι είναι πιο εύκολο το να φτιάξει κανείς δική δουλειά παρά το να βρει δουλειά. Νομίζω ότι αυτή είναι η ενδιαφέρουσα παρατήρηση μα. Εάν συγκρίνει τι απαντήσει τη ερώτηση 7 με την 3, με τι απαντήσει τη ερώτηση 2, η μεγάλη διαφορά είναι αυτή. Είναι πιο εύκολο κατά την δική μα εκτίμηση να φτιάξει δική σου δουλειά παρά το να βρει ω εργαζόμενο δουλειά. Και νομίζω ότι αυτό είναι τεράστιο. Όχι να βρει ικανοποιητική δουλειά. Να βρει δουλειά. Ικανοποιητική. Όχι να βρει δουλειά. Δουλειά βρίσκει εύκολα. Λοιπόν, το να βρει ικανοποιητική εργασία είναι πολύ πιο δύσκολο από το να φτιάξει δική δουλειά. Επιβεβαίωσα τα στατιστικά. Και γι' αυτό που παρατηρούμε πολλές φορές και θα δώσω το λόγο, παρατηρούμε πολλές φορές είναι την προσπάθεια και γίνονται για μένα τις συγγενείς επιχειρηματικές προσπάθειες, γιατί επειδή το προηγούμενο ήταν αρνητικό, δεν θα πάω να δουλέψω έτσι, πάω να κάνω τη δική μου επιχείρηση, η οποία δεν έχει όμως και τις βάσεις συμφωνητικά, γιατί γίνεται με διάφορο τρόπο. Ναι. Εγώ έβαλα το 4 με σκοπό να είχα στο κεφάλι μου ότι αυτή τη στιγμή στο νησί υπάρχει έντονη η δυνατότητα να κάνεις τη δικιά σου δουλειά, γιατί υπάρχει ένας υπερκορεσμός χρημάτων τα οποία διοχετεύονται. Καλό και αυτό. Το να κάνεις όμως τη δικιά σου δουλειά εν ώψη και όλο της αποσταθεροποίησης του πρωτογενή τομέα, έτσι. Μιλάμε μόνο για τον τουρισμό και η κυρία πριν ανέφερε ότι είναι πολύ δύσκολο μέσω των ενοικίων και των ποσοστών που δίνουν εκεί. Σε συνάρτηση όμως και στους άλλους τομείς, δηλαδή εκτός από τον τουρισμό, είναι και άλλοι δύο τομείς που υπάρχουν στο νησί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να σταθείς μόνος σου με όλους αυτούς τους μεγαλοκαρχαρές που είναι γύρω σου, έτσι. Δηλαδή, έχεις σούπερ μάρκετ, μιλάμε για πρωτογενή, έτσι. Και από ό,τι είδαμε τώρα και με τον Αιγιαλό, βλέπετε ότι θα έχουν τα μεγάλα φans να πάρουν τις παραλίες. Δεν θα μπορεί ένα δόκιο να πάρει την παραλία σε εστιασμό. Θα έρθει ο άλλος να σκάσει 600.000 και θα το πάρει εκείνο τώρα το εστιασμό. Αν υπάρχει, ναι. Όταν λέμε αν είναι εύκολο να φτιάξει τη δικιά του δουλειά κάποιο, έχει ένα βαθμό σύγκριση αυτό. Δηλαδή, παρακαλώ. Δεν συγκρινόμαστε με τη Ζηρίκη ούτε με το Λονδίνο. Συγκρινόμαστε με τα αστικά κέντρα, φαντάζομαι. Δηλαδή, τι θέλω να πω.
Εάν βάλουμε το συγκριτικό βαθμό του να φτιάξει ένα δουλειά, να φτιάξει μια επιχείρηση κάτω στην Αθήνα σε σχέση με την Πάρο, κανονικά πρέπει να βάλουμε 10 εδώ στην Πάρο σε σχέση με την Αθήνα. Γιατί για να ανοίξει μια δουλειά στην Αθήνα δεν έχει πρώτον γνωριμίες, ανοίγει είσαι μόνος σου, δεν ξέρει κανέναν. Εντάξει, τα νίκια ήδη και στα αστικά κέντρα είναι πολύ μεγάλα, είναι πολύ δύσκολο να βρει προσωπικό, υπάρχουν αποστάσεις, δηλαδή αυτό δεν είναι απόλυτο, είναι συγκριτικό. Τίποτα δεν υπάρχει απόλυτο, έτσι κι αλλιώς, όλα είναι συγκριτικά. Όπως και η πρώτη ερώτηση. Συγγνώμη, Γιάννη, υπάρχουν εδώ πέρα μεγάλα κεφάλαια που εντάξει, μεταξύ μας τώρα δεν ισχύει αυτό απόλυτα. Τότε στην Αθήνα, άμα θέλω να ανοίξω ένα καφέ, υπάρχουν 500 αλυσίδες δίπλα μου να με ανταγωνιστούν, που μπορούν να ρίξουν την τιμή του καφέ στο 1,50 γιατί πουλάνε χιλιάδες καφέδες την ημέρα και εγώ έχω ένα μικρό καφέ. Άρα η τοπική, εγώ θεωρώ ότι υπάρχει μια ευκολία, γι' αυτό και υπάρχουν και πάρα πολλές επιχειρήσεις στην Πάρο, μικρές, πάρα πολλές, γιατί είναι πιο εύκολο σε σχέση με τα αστικά κέντρα. Τώρα, αν το συγκρίνουμε με κάτι άλλο, δεν το ξέρω, αλλά εγώ μπορώ να εξάγω σαν κριτήριο από την Αθήνα. Είναι απίστευτα δύσκολο κάποιος να έχει επιχειρηστικά. Και να πω και κάτι τελευταίο, σημαντικό. Γιατί μιλάμε εδώ, είμαστε όλοι γνωστοί. Στην Αθήνα δεν υπάρχει περίπτωση να αγοράσεις κάτι και να μην πάρεις απόδειξη. Θα τα λέμε και αυτά. Εντάξει, θέλω να πω ότι επειδή εδώ ζούμε και εδώ βλέπουμε τι γίνεται, τα πράγματα δεν είναι μαυράσινα. Οπότε συγκριτικά, ναι, προφανώς είναι δύσκολο να κάνει μια επιχείρηση οπουδήποτε. Και στη Νέα Υόρκη, στο κέντρο, να θες να κάνει μια επιχείρηση είναι δύσκολο. Αλλά συγκριτικά με τα αστικά κέντρα είναι πολύ πιο εύκολο. Πολύ καλά. Σε αυτό που είπε ο Γιώργος, ότι όλα είναι, δηλαδή υπάρχει αυτό το μέτρο σύγκρισης. Εγώ μεγάλωσα στη Λάρισα και ξεκίνησα εκεί την επαγγελματική μου δραστηριότητα και ήρθα εδώ μέσω μιας κρίσης. Επίσης, έχω καταγωγή από τη μεριά του πατέρα μου από τα ρεβενά περιοχή Δυτικής Μακεδονίας, οι οποίοι ίσως είναι από τις φτωχότερες περιφέρειες της Ευρώπης. Εγώ ήρθα εδώ το 2014 εν μέσω μιας οικονομικής κρίσης, μου φάνηκε πολύ εύκολο να αναπτυχθώ επαγγελματικά ως μηχανικός και σχετικά σύντομα να αναπτύξω μια δραστηριότητα. Όλοι μου οι φίλοι, οι συνάδελφοί μου, ήμασταν παρέα αρχιτεκτόνων, τρέχαμε και τον τοπικό σύλλογο στην Λάρισα, είναι όλοι στο εξωτερικό. Στα Γρεβενά, ελεύθεροι επαγγελματίες μηχανικοί, μηχανολόγος ελεύθερος επαγγελματίας δεν υπάρχει. Ήταν η είδηση της χρονιάς ότι ξεκίνησε να χτίζεται μια πολυκατοικία, η οποία είναι στα μετά. Στη Θεσσαλονίκη, ο αδερφός μου εργάζεται στο κλάδο της βιομηχανίας προδεκαετίας. Μέσα σε ένα εξάμηνο κλείσανε τα λιπάσματα, η Coca-Cola, η ζάχαρη, η Διαμή. Μιλάμε γύρω στους 5.000 εργαζόμενους στον δρόμο, στο ίδιο αντικείμενο. Άρα είναι ακριβώς αυτό με τι το συγκρίνει ο καθένας. Εδώ έχουμε άλλα προβλήματα, αλλά τουλάχιστον από οικονομικής άποψης υπάρχει ακρίβεια, δηλαδή τι αξία έχει το χρήμα εδώ πέρα σε σχέση με το τι έχει αλλού. Αλλά νομίζω ότι από άποψη οικονομικών δικτών δεν θα έπρεπε να παραπονούμε. Αυτό φάνηκε και από την πρώτη ερώτηση, που ήταν τα οικονομικά του τόπου. Άρα η επιχειρηματικότητα προφανώς διευκολύνεται από το ότι ο τόπος έχει λεφτά, να το πάρουν έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει πάντα, μπορεί να υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που το δυσκολεύουν. Αλλά είναι γεγονός ότι στα Γρεβενά και στις περιοχές οι οποίες είναι σε απόλυτη κρίση, δεν ανοίγουν επιχειρήσεις γιατί υπάρχει λόγο να ανοίξουν. Και θέλετε να πεις κάτι για να πάμε στην επόμενη. Να σας θέσω αυτό το ερώτημα πάνω από τη σήμανση. Οι τουριστικές επιχειρήσεις διατηρούν στην κέντρα των Παργενών. Γιατί όπως σημειώθηκε και πριν, στην Μύκονο, ο μικρός επιχειρηματίας δεν υπάρχει. Αν λοιπόν βάλετε και αυτό στο παιχνίδι, θα βλέψει εγώ περισσότερο. Για τον μπορεί ο Παργενός ή ο μικρός επιχειρηματίας να τη διατηρηθεί. Είναι λίγο καλύτερη η κατάσταση παρακόμη από την Λοιπόν, πάμε στην επόμενη, που είναι το σημαντικό της ποιότητας ζωής για μένα, πόσο εύκολο και ελκυστικό είναι να ζει κανείς στο νησί. Έτσι. Αυτό κάνει τα πάντα από την ποιότητα ζωής, από το να βρω δουλειά και να καλό μισθό, το να έχω υπηρεσίες, όπως είπατε προηγουμένως, όλα αυτά είναι. Το πώς μεγαλώνω τα παιδιά μου, τι παροχές έχω, όλα αυτά μαζί. ένας μόνος κάθεται.
Για το 4, για το παραπάνω στη φύση από το να έχει το διάρρησμα. Όταν το διάρρησμα θα συλλογεί περισσότερο από ό,τι θέλει, θα βάλει φρία και θα φύγει. Θα βάλει φρία και θα φύγει. Τι απάντηση θα έπρεπε για μένα. Μια πολύ μεγάλη διασπορά, θετική εικόνα γενική, είναι λογικό. Το θεωρείται ελκυστικό για το εδώ. Οι παρόντες το θεωρούν ελκυστικό, οι απόντες το θεωρήσανε μη ελκυστικό και πήγανε. Εννοώ οι απόντες από το νησί, οι απόντες που μεταναστεύσανε, γιατί δεν το θεωρούσαν ελκυστικό για διάφορους λόγους. Δηλαδή θεωρούσαν το θέμα υγείας πρωταρκτικό και δεν αισθάνονται ότι καλύπτονται, ότι δεν μπορούν τα παιδιά να μεγαλώσουν εδώ και θέλουν να φύγουν. Έτσι είναι η απάντηση πραγματικά. Όσοι είχαν άλλη αντίληψη, αρνητική, έχουν φύγει. Το 5, πόσο βιώσιμο θα είναι το νησί σας. Προφανώς και αναφερόμαστε και στο μέλλον. Αλλά ξεκινάμε από εδώ, η έννοια της βιωσιμότητας είναι να καλύπτεται σήμερα οι ανάγκες μας και να καλύπτεται και στο μέλλον. Η έννοια της βιωσιμότητας από τον τόπο. Μιλάμε για τον τόπο, βεβαίως. Είναι κατά πόσο ο πλανήτης ακριβώς. Προφανώς δεν μπορούμε να φύγουμε τον πλανήτη. Προσεχώς και αυτό. Προφανώς μας θεωρούμε βιώσιμο τον τόπο μας, όχι εμάς, τον τόπο μας. Άρα είναι βιώσιμος και θα είναι βιώσιμος. Γιατί έχει και το μέλλον μέσα. Δεν είναι μόνο το παρόν, έχει και το μέλλον μέσα. Εγώ πάω για το παρόν. Το βιώσιμο είναι
Κάτσε. Το 5 είναι. Το βιώσιμο σημαίνει το μέλλον, μόνο το μέλλον. Έχω μάλιστα απαντήσεις όχι, το βλέπω. Στο 5 είμαστε. Άρα μου γέλασε χωρίς το 5, να το πω. Πόσο βιώσιμο σου Δεν ακούμε. Ξαναπες το 3, το 2, το 2. Λοιπόν, έχουμε 2 μηδενικά, 1 νάσο, 2 τριάρια, 5 τριάρια, 6 τεσσάρια. Ερώτηση μας, εγώ δεν ψήφισα. 5. Όπως υπάρχουν άλλα. Εγώ το έχω βάλει το χωρίς το επόμενο. Όχι, είσαι το φτάρι, όχι. Όχι, τη δουλειά την κάνει για να συνεχίσει να χτίσει την πάνω. Αυτό είναι το ζητούμενο. Από το σωστό αυτό, όλη τη δουλειά την κάνει για να χτίσει την πάνω. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να σχολιάσω σε αυτό, δεν νομίζω κάτι παραπάνω. Να πάμε στο τελευταίο. Οι επικρατές είναι 4-5. Αν συνεχιστεί, Δεν είναι βιώσιμο. δεν είναι βιώσιμο. Ομολογώ δεν το σχολίασα, έχετε δίκιο που το είπατε, σε σχέση με αυτά τα οποία είδαμε στα Ιόνια, που ήταν περίπου το 5, εδώ είναι κάτω από το 5. Άρα η ανησυχία είναι. Η ανησυχία είναι υπαρκτή. Των παρόντων βεβαίως, όπως πάντα. Είμαστε ένα ειδικό κοινό. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση, το πώς και πόσο επηρεάζει ο τουρισμός στη ζωή σας, είναι προσωπική. Και αφορά και τα οικονομικά, και αν κοιμόσαστε το βράδυ, και αν κυκλοφορείτε καλά, πώς επηρεάζει ο τουρισμός. Και θα βγάλετε ένα μέσο όρο. Προσωπικό σας μέσο όρο. Προσωπικό σας μέσο όρο. Τι θα δείτε λιγότερο. Τα θετικά του, τα αρνητικά του. Προφανώς παίζει ρόλο, γι' αυτό ζήτησα στην αρχή του ορθολογίου να βάλετε από πού προέρχεστε το όνομα, δεν μου τόσο πολύ. Από πού προέρχεστε, γιατί αυτό καθορίζει σε μεγάλο βαθμό την απάντηση. Και βέβαια, εάν είχαμε πολλές απαντήσεις όπως θα θέλαμε, θα είναι και εύκολο να βγάλουμε και στατιστικό αποτέλεσμα. Όλα δεν θα είναι, απλώς θα είναι έγκριση.
Ακριβώς. Λοιπόν, δώσατε όλοι. Σε κάθε παιδί. Μέχρι να ακολουθούν τα επόμενα, να σας προετοιμάσω για την γυρίζουμε σελίδα λοιπόν και πάμε στα άλλα 7. Θα αρχίσουν τα πιο σύστατα. Οι άλλα 7 είναι τα αντικίνητρα, όπως συζητάγαμε προηγουμένως, τα αντικίνητρα για να επιλέξει κανείς το νησί ως μόνιμη κατοικία. Θέλουμε λοιπόν. Όχι, περιμένουμε. Λοιπόν, θέλουμε να ιεραρχήσετε τα 10 πρώτα με σειρά, δηλαδή πρώτο θεωρείτε την έλλειψη υπηρεσιών υγείας. Δεύτερο θεωρείτε τα προβλήματα στην παροχή ενέργειας. Τρίτο θεωρείτε τις ελλείψεις στην εκπαίδευση. Άρα ιεραρχείτε τα 10 πρώτα, 1, 2, 3, 4, 5 με ιεράρχηση. Μέχρι το 10. Μέχρι το 10. Και στο χαρτάκι, αυτά τα γράφετε στο χαρτί του ερωτηματολογίου και στο χαρτάκι που θα μας δώσετε τα 2 πρώτα. Τα 2 πρώτα. Μόνο τα 2 πρώτα. Θα γράψετε όλα και αφού τα συμπληρώσετε εδώ, θέλουμε τα 2 πρώτα σε 2 ξεχωριστά χαρτιά. Όχι σε 1. Να γράψουμε δηλαδή όπως το γράφετε εδώ. Όχι, γράψουμε τον αριθμό μπροστά. Δύο αριθμοί στο κάθε χαρτάκι. Στο κάθε χαρτάκι θα γράψετε ότι είναι η απάντηση 1 και την απάντηση 2 και την απάντηση 1 και την απάντηση 10. Σε κάθε χαρτάκι 1. Στο χαρτάκι 1. Θέλω 1, 4. Εδώ στο πλάι. Θέλω 2 απαντήσεις σε 2 διαφορετικά χαρτιά. Για να έχω 2 χαρτάκια. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, 2 χαρτάκια δίνει ο καθένας. Ο καθένας δίνει 2 χαρτάκια. Αν θα τα μαζέψουμε 2 φορές. 2 χαρτάκια δίνει ο καθένας. Στο ένα γράφει το πρώτο του πρόβλημα, ας πούμε. Π.χ. έλλειψη της υπηρεσίας υγείας, δηλαδή γράφει τον αριθμό 4. Στο δεύτερο χαρτάκι γράφει τον αριθμό της απάντησης που είναι η δεύτερη επιλογή. Το καταλάβαμε? Ναι, αλλά εμείς πρέπει να συμπληρώσουμε τι εδώ στα 10. Έχετε δει, είναι 2 επίπεδα. Πρώτα συμπληρώνετε το αριθματολόγιο από το 1 έως το 10. Με τι θες? Μπροστά. Εκεί έχει. Εδώ τι βάζετε? Εκεί βάζετε την ιεράρχηση του προβλήματος. Εκεί βάζετε το σημαντικό, το σημαντικό είναι για εσάς. Εάν το σημαντικό για μένα είναι το 4. Θα το βάλετε 1 δίπλα. Θα το βάλω 1. Αλλά μόνο τα 10 πρώτα, όχι τα 20. Δύο, 3 τριάρια, 3 πεντάρια, 7 εξάρια, 1 εστάρι, 3 οχτάρια, 4 εννιάρια. Ναι, το εξάρι. Άρα η επικρατέστερη ποια είναι? Το 6. Ο μέσος όρος είναι σαφώς πάνω από το μισό. Είναι πολύ καλά. Πολύ καλά. Πολύ καλά, όχι, μας επηρεάζει πολύ. Πόσο επηρεάζει, δηλαδή είναι να ειδικά το προκύπτει. Τι λέτε, η απάντηση γράφει. Πολύ αρνητικά, πολύ θετικά. Ναι, υπάρχει και είμαστε. Εάν έχετε γράψει άλλο πράγμα, διορθώστε το. Παρακαλώ, εάν κάνετε να καταλαβαίνετε και το μυστέριο και το διορθώστε το. Τότε σε εσένα ισχύει αυτό. Βλέπεις τον κόσμο με άλλο.
Μισό λεπτό. Παίρνουμε δύο μικρόφωνα. Δύο χαρτάκια με τις δύο πρώτες προτιμήσεις σας. Δύο χαρτάκια με τις δύο πρώτες. Πάνω στο χαρτάκι γράφουμε τον αριθμό πρώτη επιλογή. Κατά προτεραιότητα δική μας τα δύο πρώτα. Θέλουμε να πούμε στο δήμαρχο ότι δεν κάνει διαλάκια, καταλαβαίνετε. Δηλαδή, αυτό είσαι ο σκοπός. Γι' αυτό τον έχω αυτό. Για να το δείξω. Which is second? Δύο. Εγώ δεν αδελφώ. Δυσκολίες και μεταφορές. Θέλω παραπάνω χρόνο. Θέλουμε λίγο χρόνο. Βλέπω δύο αυτοκόλλητα. Δώσω δύο χαρτιά. Εδώ πρέπει να απαντήσουμε σε όλα. Σε όλα πρέπει να απαντήσουμε. Μπορεί για μας δεν είναι πρόβλημα, ας πούμε. Για δεύτερο ερώτηση, βασικότερα, ας πούμε, η πιστήρια. Μέχρι να ολοκληρώσω. Δεύτερο είναι αυτό. Συμφωνώ. Η Τόνια. Πάλι η Τόνια, όχι ο χρόνος. Ευχαριστώ που με τιμάς να είναι συνώνυμο με τον χρόνο. Είναι παντοδύναμος. Όλα μπορούμε να τα αλλάξουμε, το χρόνο περνάει. Και την Τόνια επίσης δεν μπορούμε να την αλλάξουμε. Αυτό επίσης λέω στον χρόνο. Ο χρόνος θα Λοιπόν. Και το νούμερο 2 το 8 είναι πιο πολύπλοκο, αλλά θέλουμε. Τώρα πάμε στο 8. Ποιο 8, μα δεν είναι το 7. Τις 10 πρώτες ερωτήσεις δεν είπατε, τις άλλες 10. Τίποτα, εσείς θέλετε μόνο τις δύο πρώτες. Πάμε αλλού τώρα. Πάτε μόνο τις δύο πρώτες θέλουμε. Για το 7, για το α7, μόνο τις δύο πρώτες. Τα υπόλοιπα δεν τα κάνουμε. Υπάρχει άλλος. Μόνο τις δύο πρώτες για το 7. Για το 7 έχουμε φροντίσει όλοι τα χαρτάκια. Τώρα τελειώσαμε, Γιάννη. Να προετοιμαστείτε για την επόμενη. Λοιπόν, παρακαλώ.
Κάτι δεν πάει καλά. Το 8 είναι λίγο πιο πολύπλοκο ακόμη. It's my fault. Λοιπόν, η τουριστική ανάπτυξη έχει προκαλέσει κατά την άποψή σας. Υπάρχουν 26 δηλώσεις που θέλουν να μας απαντήσετε από το διαφωνώ απόλυτα έως το συμφωνώ απόλυτα. Προσέχετε τη διατύπωση των ερωτημάτων. Δεν είναι πάντα εύκολη, είναι πολλές φορές και αντίστοιχο. Για να δούμε, λέει, έχει προκαλέσει αύξηση εγκληματικότητας, για παράδειγμα, για ανασφάλεια. Διαφωνώ απόλυτα σημαίνει δεν έχει προκαλέσει και το συμφωνώ απόλυτα σημαίνει έχει προκαλέσει. Έτσι. Μιλάμε για τον τουρισμό γενικά. Για τον τουρισμό, την τουριστική ανάπτυξη. Έτσι κι αλλιώς, η τουριστική ανάπτυξη επηρεάζει τη ζωή μας όλα. Στα νησιά που μιλάμε. Λοιπόν, γι' αυτό πρώτα απαντήστε σε αυτό και όταν τελειώσετε τις απαντήσεις σας, θα σας πω τι θέλω εγώ. Στα προηγούμενα. Και στα 26. Και στα 26 θα απαντήσουμε, έτσι. Έτσι εγώ το βάζω σε κύκλο. Πρώτα να απαντήσετε τις ερωτήματα. Και αφού απαντήσετε τις ερωτήματα, θέλουμε τα δύο πρώτα εδώ. Σε δύο ξεχωριστά χαρτάκια. Τα δύο πρώτα εννοούμε στο 5. Όχι, θα επιλέξετε εσείς ποιο θεωρείτε σημαντικό. Συνοστισμός στα καταστήματα. Συνοστισμός στα καταστήματα. Ό,τι έχετε πει. Στα 10 πρώτα πάλι. Όχι. Εδώ θέλω, αφού απαντήσετε τις ερωτήματα, θέλουμε δύο θέματα που τα θεωρείτε εσείς πιο σημαντικά. Ό,τι και να έχετε απαντήσει. Καλύτερα να βάλουμε ένα θετικό και ένα αρνητικό. Τον αριθμό της ερώτησης λοιπόν θέλουμε. Τον αριθμό της ερώτησης. Ναι. Το αριθμό της ερώτησης δεν μπορεί να αποτυπωθεί καμία με το άμα θέλετε πάλι ένα θετικό αρνητικό, θα θεωρήσει σημαντικά. Τον αριθμό της ερώτησης και της απάντησης. Τον αριθμό της ερώτησης. Το θέμα που θεωρούμε το πιο σημαντικό, αυτό δεν είπες. Ναι. Τα δύο θέματα. Σε αυτό που συμφωνούμε απόλυτα δηλαδή. Πάλι δύο χαρτάκια λοιπόν. Όχι, μπορεί να διαφωνείτε απόλυτα. Ναι, ή διαφωνούμε. Ναι, ό,τι θέλετε βάζετε. Ό,τι θεωρείτε συνήθως θα είναι κάτι που έχετε βάλει απόλυτο. Είναι λογικό να έχετε βάλει το απόλυτο. Άρα, βάζουμε τον αριθμό της ερώτησης. Τον αριθμό της ερώτησης μόνο. Τον αριθμό της ερώτησης μόνο. Σε δύο διαφορετικές ερωτήσεις βάζουμε. Για όλα τα κάνουμε αυτό. Για όλα. Όχι, δύο μόνο. Για τις όλες τις ερωτήσεις και τις Λοιπόν, φτιάχνουμε δύο χαρτάκια. Στο καθένα από αυτά βάζουμε μόνο τον αριθμό της ερώτησης που θεωρούμε ότι είναι
Ναι, για τα 26 θέλω να πω. Από τα 26 αυτά βρίσκουμε ποιες είναι οι δύο ερωτήσεις που μας καίνε περισσότερο και βάζουμε τη μία στο ένα χαρτάκι και την άλλη στο άλλο χαρτάκι. Θα μας μοιράσετε λίγο χαρτάκι. Χαρτάκι, βεβαίως, αμέσως, εκεί από πίσω σας. Α, πολύ ωραία. Πιο σημαντικό. Ναι, δεν μας ενδιαφέρουν τα υπόλοιπα. Εμένα από αυτά τα δύο, με ενδιαφέρουν δύο να κερδίσω. Τελειώσατε, καταλάβετε το αυτό. Έχουν και άλλα αυτοκόλλητα για τους. Θα φέρω κι άλλα. Απλά, Γιάννη μου, το ζήτημα είναι τώρα ότι άμα βάλω εγώ την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής, άμα το βάλω, δεν ξέρω πώς το μετράς εσύ. Εγώ το έχω βάλει χαμηλό σκορ. Το βάζεις πολύ σημαντικό. Το βάζεις πολύ σημαντικό. Έχει διαφορά πάντως αν έχω βάλει χαμηλό ή υψηλό σκορ σε αυτό. Ναι, η ανάλυση θα γίνει με βάση τα αρθματολόγια, δεν θα γίνει με βάση αυτό. Εδώ κάνουμε μια πρώτη εικόνα για να κάνουμε μια συζήτηση. Γιατί χωρίς αυτό υποτίθεται ότι δεν είναι. Αλλιώς θα σας κάνουμε το σπίτι τα αρθματολόγια. Για το 8 μιλάμε. Για το 8 μιλάμε. Την ερώτηση 8. Ναι. Έχει να δώσει κάποιος. Δώσαμε ήδη, τέλεια. Δαμιανέ, αναλαμβάνει. Όλα αυτά και σε δικές Το ξέρω, αλλά δεν ζεις κατά στα τζόπλια. Ναι, κοιτάξτε, όχι τέτοιο. Πίσω να έχει έτσι. Τελευταία ερώτηση για σήμερα. Εγώ δεν έχω δώσει. Μισό λεπτό να δώσουμε την 8 Για τα γραπτά ερωτηματολόγια, όπως βλέπετε, έχουμε δώσει τη δυνατότητα να συμπληρώσει από κάτω κάτι που εμείς δεν λάβουμε υπόψη. Έχει φέρει γραμμούλες από κάτω που υποδηλώνουν ότι δεν είναι σίγουρο ότι όλα αυτά έχουν σκεφτεί. Έτσι, αφήνετε την ευκαιρία να προσθέσετε κάτι ακόμα που θα το λάβουμε υπόψη μας όταν θα κάνουμε την ηλεκτρονική εξεργασία.
Και πάμε στο τελευταίο. Μισό λεπτό. Ναι. Ναι, εγώ είμαι έτοιμη. Υπάρχουν και δύο. Υπάρχουν και άλλα 4. Ναι, δεν είναι τώρα σαν αυτό. Τρία απάντησαν για την αύξηση εισοδημάτων των μονίμων κατοίκων. 2 απάντησαν για τα εισοδήματα στους εργαζόμενους. 1 μόνο για την αύξηση των εισοδημάτων των ανθρώπων που δεν μένουν στο νησί. Η αύξηση του ρήγου. 1 συνδεσμό στους δρόμους και 20 που κάνει. 4 αύξηση κόστου ζωής, 5 τοπική αρχιτεκτονική, 5 διατήρηση τοπικής πολιτιστικής ταυτότητας, 11 υποβάθμιση στο περιβάλλον. Εγώ έδωσα παιδιά εδώ. Ενοικίαση, δεν ξέρω. 1,18. Τα πολλά είναι στο τοπίο. Είναι ειδικό το κοινό, δεν είναι καλλιστική. Το ξέρω. Δεν είναι καλλιστική, είναι το κοινό. Τώρα, άμα Biased. Εγώ φταίω, το αναλαμβάνω, το παίρνω πάνω. Εγώ κάνει το παρανομαστικό για όλα και συνεχίζουμε γρήγορα. Και συνεχίζουμε γρήγορότερα. Για όλα φταίω εγώ, το καταλάβω. Για το τελευταίο φταίει ο Δήμαρχος. Λοιπόν, η τελευταία ερώτηση αφορά τον Δήμαρχο, το Δήμο δηλαδή, και ποιος αποφασίζει, έτσι. Και κυρίως, όπως θα δείτε, διαβάζοντάς το, ποιες είναι οι αιτίες των προβλημάτων του νησιού. Άρα, καταλαβαίνετε, προσπαθούμε να δούμε προβλήματα και αιτίες και να κλείσει η πρώτη ενότητα. Σε όλα έχετε κάτω περιθώριο απάντησης πρόσθετης. Εάν έχετε δει κάτι ακόμη που δεν το έχουμε βάλει, βαθμολογείτε πάλι από το 1 έως το απόλυτα, διαφωνώ απόλυτα με τη φράση συμφωνώ απόλυτα και μας δίνετε 2 χαρτάκια. 2 χαρτάκια. 2 χαρτάκια. Και αν είναι τα πιο σημαντικά για εσάς. 2 χαρτάκια βοηθάνε στο να πρωτοκολλήσουμε στο βήμα. Μια στιγμή στο Α4. Δύο αιτίες προβλημάτων. 2
κύριες αιτίες προβλημάτων. Τις πιο σημαντικές. Τις πιο σημαντικές. Ακριβώς, γιατί είναι πολύ πιο ρυθμιστικές. Μα ο ρόλος της συζήτησης δεν είναι τι λέγαμε το πρωί, ποιος θέλει για τη δόμηση. Έτσι λέμε, τον οριστικό σχεδιασμό υπάρχει ένα κομμάτι που κάνει ο Δήμος. Ρωτάμε, η απόψη σας λαμβάνει υπόψη, η άποψη σας ρωτήσει την άποψη του Δήμου, δεν λαμβάνει υπόψη την κυβέρνηση. Ρωτάμε την άποψη του κοινού, αν λαμβάνει υπόψη. Έχετε εργαστεί κανέναν άνθρωπο σε πολιτικό επίπεδο να απευθύνεται στον Υπουργό για να λάβει υπόψη την άποψή του? Όχι. Δεν πρέπει να βάλετε βαθμολογία. Την ερώτηση. Δεν με ενδιαφέρει. Απαντάς στις ερωτήσεις. Εντάξει, δεν πειράζει. Απάντησε την ερώτηση. Ρωτάω, εγώ δεν κρινίζω. Ρωτάς δεν κρινίζω. Θα κυνηγάμε το αντιδίδω στο Υπουργό. Άρα λοιπόν, δεν κάνει υπέρβαση. Με πλάγει τρόπο στον Υπουργό και λέει αισθάνομαι με αυτόν τον τρόπο εκπροσωπεί την άποψή μου. Τι είναι αυτό που λέει τώρα. Δεν είναι ο Δήμος απόφαση. Ναι, όχι, λαμβάνει μια σειρά από αποφάσεις. Δεν είναι ότι δεν λαμβάνει. Όχι. Ξέρετε πώς είναι, πώς ευθύνεται ο πλανήτης. Τι κάνει οι Αμερικάνοι. Θα μπορούσε. Το διευκρινίζουμε. Κυρίως, έτσι. Δεν διαφωνώ. Εγώ
ελληνικό κράτος. Τα 90% αποφασιστεί εκεί. Αλλά αν το αποφασιστεί εκεί, δεν παίρνει επαναστάση. Λέμε, παρακαλούμε, λύστε τα και φεύγουμε. Αυτή όμως ερώτηση, μπορώ και εγώ. Όταν ακούσω την διακυβέρνηση, μπορώ να φάει γενικότερα ποιος κάνει τη διακυβέρνηση του τουρισμού. Όχι ο Δήμος. Αν δεν είναι αυτό, εμείς θα μας δώσει τοπική διακυβέρνηση. Θα βοηθήσει σε μια χώρα. Μπορούμε να προσθέσουμε, αν το κάνουμε ηλεκτρονικά, τοπική διακυβέρνηση. Αυτό είναι και στην Βάρκα. Έναν άσο, 2 πιάνα, 3 πιάνα, ένα τεσσάρι, 3 πεντάνια, ένα εξάρι. Έχετε δώσει όλοι βρε παιδιά για το άφημα, Εδώ. Αυτά τα χαρτάκια που θα τα Τελειώσαμε. Εγώ έδωσα 7-8 και δεν τα βλέπω. Εγώ έδωσα 9 και δεν τα βλέπω. Και εγώ έδωσα 7-8. Υπάρχει... Τα μαγειρεύουμε. Μοναζιά. Που είναι και επίκαιρο, Υπάρχει μοναζιά. Ο Δαμιανός, κάπου εκεί στο Δαμιανό. Μαγειρεύει τα νούμερα ο Δαμιανός. Πότε μαγειρεύσαν τον Δαμιανό. Μην βγει κανένας και το εκπαιδεύει το πάρει. Λοιπόν, οι απαντήσεις εδώ είναι. Πρώτη, δεν υπάρχει ένα σταθερό σχέδιο για τη διαχείριση των προβλημάτων που προσχωρούν το νησί για χρόνια. Πήρε 11, το 9, το 8 πήρε 10, θεωρείται ότι το νησί, ο προορισμός σας έχει υπερβεί τη φέρουσα ικανότητα. Ναι. Και το τρίτο είναι δεν υπάρχει σημαντική υπεράσπιση της δημοσίου συμφέροντος. Και το τέταρτο είναι θεωρείται ότι υπάρχει υπερτουρισμός, δηλαδή μείωση ικανοποίηση των επισκεπτών και της ποιότητας ζωής των ντόπιων στο νησί σας. Αυτά είναι. Η προηγούμενη σελίδα, ποιο ήταν το πιο σημαντικό, γιατί το χάσα. Δεν το χάσαμε, δεν το είπαμε. Διότι πήγαμε στην επόμενη, το πιο σημαντικό ήταν η υποβάθμιση στο τοπίο 17. Τα υπόλοιπα πήρανε 3-4. Ναι, τα υπόλοιπα πήρανε λίγο. Πιο πολλά πήραν εκεί και μετά έκανε διατήρηση τοπικής αρχιτεκτονικής και τοπικής πολιτιστικής ταυτότητας, αλλά με 5 ψήφους. Λοιπόν, δεν ξέρω. Υπάρχουν και στο τοπίο λοιπόν. Το τοπίο. Ναι, είναι το γραφείο του τοπίου και πάλι λοιπόν αυτή. Γι' αυτό. Απλώς το επιβεβαιώνω για να μην έχουμε καμία αμφιβολία που λέει. Λοιπόν, παρακάτω. Υπάρχει κάτι που θα θέλατε να προσθέσετε, όπως προσέθεσε η Τόνια, ότι πρέπει να αλλάξουμε πρέπει να αλλάξουμε. Το είπα και το είπα και να μιλήσεις. Να αλλάξουμε τη διατύπωση της ερώτησης. Υπάρχουν κάποια άλλα που θέλετε να σχολιάσετε σε ό,τι αυτά επιπλέον ή. Ναι. Εγώ έβαλα στο ερωτηματολόγιο, έγραψα τον παντελής έλεγχο των γεωτρήσεων. Είναι σημαντικό πολύ για τα νησιά μας και εν ώψη και της κλιματικής κρίσης και υπάρχει σε μεγάλα. Το έχουμε γράψει στις προτάσεις που στείλαμε αυτό. Για τις γεωργίες.
Παρακαλώ,